Όχι αυτόν! Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί είναι εξωδικός μου, ο Κωνσταντίνος. Ψέματα λες. Τι ψέματα. Ο δικός σου είναι ο κοντός, ο δικός μου είναι ο ψηλός. Έτσι. Καλά, ο δικός μου σίγουρα θα ήταν ο κοντός. Αλλά νίκησε ο δικός μου. Αυτό σε βολεύει. Ναι. Εντάξει. Ψέματα Εντάξει, λέει. αν χάσαμε για λίγο είμαστε πιο άπειροι, οπότε είναι σαν να κερδίσαμε. Να σου πω εγώ τι έγινε. Τι έγινε? Κέρδισε μία φορά εκείνος και μία φορά εγώ. Άρα κερδίζουμε εμείς. Μία φορά εσύ, μπράβο. Αλλά η διαφορά είναι η εξής. Ότι εγώ τον άφησα να κερδίσει. Δεν φάνηκε. Δεν πρέπει να φάνει, είναι επαγγελματικό. Το paintball. Ναι, εγώ μαζί σου. Άντε, μπράβο. Λοιπόν, το paintball απαιτεί κάποιες προϋποθέσεις για να παίξεις σωστά και με ασφάλεια. Φυσικά. Δηλαδή. Θα πρέπει οπωσδήποτε να φοράς τη μάσκα σου. Ναι. Δεν πρέπει ποτέ να σημαδεύεις εκτός αγώνα κανέναν. Η κάνη σου πρέπει να κοιτάει πάντα κάτω ή ψηλά επάνω. Και θα πρέπει να ακολουθείς τους κανονισμούς που θα σου πούνε οι διοργανωτές. Και να είσαι. Να είσαι αυτό, εντάξει. Βάζεις ένα σκουφάκι και δεν φαίνεσαι. Βάζεις και μια ωραία μασκούλα που καλύπτει όλο το κεφαλάκι. Ο καλύτερος στόχος. Είσαι μια χαρά. Η απόσταση, Τάσο, που πρέπει να έχεις με τον. Παίζει ρολό. Κοίταξε να δεις, δεν μπορείς να. Αυτό που χτυπάς, γιατί το είδα ότι είναι δυνατό. Βέβαια είναι δυνατό. Δεν μπορείς να πυροβολήσεις κάποιον σε μικρότερη απόσταση των 5 μέτρων, γιατί εντάξει, τσούζει. Βέβαια πονάει τόσο που να το καταλάβεις, αλλά όχι όμως και τόσο που να σου κάνει ζημιά, έτσι. Μια μελανιά την κάνει πάντως. Μια μελανιά, εντάξει, μπορεί να την πάρεις μαζί σου σαν. Και θα λες στη γυναίκα σου ότι είναι μελανιά από paintball. Έτσι. Αν είναι μία, έτσι. Δεν μπορεί να το πει. Δηλαδή, Αν είναι δύο μπορεί να το πει. Έτσι, ναι. Συμφωνείτε? Συμφωνούμε απόλυτα. Και Λοιπόν, το χρώμα αυτό, να ρωτήσω κάτι ακόμα, το χρώμα βγαίνει. Το χρώμα είναι υδατοδιαλυτό και είναι και φιλικότατο προς το περιβάλλον. Α, σούπερ. Γιατί είχα να ξέρεις, άμα είσαι με το παντελόνι αυτό. Όχι. Με το πρώτο πλυντήριο που θα το βάλεις το παντελονάκι σου θα είναι μια χαρούλα. Τέλει. Και με σκέτο νερό δηλαδή να το κάνεις έτσι θα φύγει πάλι. είναι η δεύτερη απόδειξη ότι η μελανιά είναι από paintball. Έτσι. Λερώθηκες και έτσι πας και για να το πλύνει. Πας μαζί και το παντελονάκι, ρίχνεις δύο έτσι και τελείωσε. Λοιπόν, φύγαμε. Πάμε παιδιά.